Γεια σας φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε τον βενζινοκίνητο σκαπτικό της Nakayama MB5005. Το MB5005 έρχεται με τετράχρονο βενζινοκινητήρα στα 139 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 4 ύπους, πλάτος εργασίας 36 εκατοστά όταν χρησιμοποιούμε τα 4 μαχαίρια, ενώ όταν τοποθετήσουμε και τα 6 μαχαίρια, το πλάτος εργασίας αυξάνεται στα 60 εκατοστά. Έχει οδηγό βάθος φρεζαρίσματος με 3 διαφορετικές επιλογές με μέγιστο βάθος στα 26 εκατοστά και φέρει στο εμπρόστιο μέρος τροχό 6 ιντσών για πιο εύκολη μεταφορά. Ανοίγοντας συσκευασία, βλέπουμε ένα όμορφο και καλωστημένο μηχάνημα με ποιοτικά πλαστικά και μεταλλικά μέρη, αλλά και βαφές και κολλήσεις εξαιρετικής ποιότητας. Βγάζουμε πρώτα το μεταλλικό μπαστούνι επάνω στο οποίο θα τοποθετήσουμε το μοχλό του συμπλέκτη. Τα προστατευτικά μεταλλικά φτερά, τα οποία τοποθετούμε όταν έχουμε και τα 6 μαχαίρια στον άξονα του σκαπτικού. Τα έξτρα μαχαίρια, ένα για τη δεξιά και ένα για την αριστερή πλευρά, αφού περάσουν φυσικά πρώτα τον απαραίτητο έλεγχο. Τον οδηγό ρύθμισης βάθους φρεζαρίσματος με τις 3 διαφορετικές θέσεις, ένα πλαστικό στερεωτικό των 2 μπαστούνιών, τον μοχλό του συμπλέκτη με την ασφάλειά του, μεταλλική λαβή για τη μεταφορά του σκαπτικού, εγχειρίδιο οδηγιών και στα ελληνικά, σακουλάκι με τις απαραίτητες βίδες, παξιμάδια και εργαλεία για τη συναρμολόγηση του σκαπτικού και τέλος το μπαστούνι επάνω στο οποίο θα τοποθετήσουμε το μοχλό του γκαζιού. Αφού βγάλουμε το σκαπτικό από τη συσκευασία, ρίχνουμε μια πιο κοντινή ματιά και παρατηρούμε την τίζα του συμπλέκτη, τον δείκτη της στάθμης του λαδιού, τη χειρόμιζα, την εξάτμιση, το μπουζοκαλώδιο, το καρμπιρατέρ, τον εμπρόστιο τροχό μεταφοράς με λατήριο για εύκολη εναλλαγή σε θέση εργασίας και τέλος την τίζα του γκαζιού. Ξεκινάμε τη συναρμολόγηση τοποθετώντας πρώτα τον οδηγό ρύθμισης βάθους καψίματος μέσα στη μεταλλική βάση και αφού περάσουμε τη βίδα, σφίγγουμε καλά το παξιμάδι ασφαλείας. Στη συνέχεια, τοποθετούμε στην κορυφή της βάσης τον πλαστικό ορθοστάτη και αφού βάλουμε την αντίστοιχη βίδα, σφίγγουμε καλά. Έπειτα, παίρνουμε το μπαστούνι του μοχλού του γκαζιού και αφού το περάσουμε μέσα από τη δεξιά τρύπα του ορθοστάτη, χρησιμοποιούμε τις βίδες με τις μεταλλικές ροδέλες και τα παξιμάδια ασφαλείας για να το στερεώσουμε στη βάση, σφίγγοντας πολύ καλά. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, περνάμε από την αριστερή τρύπα του ορθοστάτη το μπαστούνι του μοχλού του συμπλέκτη και σφίγγουμε καλά τα παξιμάδια ασφαλείας. Τοποθετούμε το μοχλό του συμπλέκτη επάνω στο μπαστούνι και τον στερεώνουμε με τη βίδα και το παξιμάδι. Στη συνέχεια, παίρνουμε την τίζα του συμπλέκτη και βάζουμε την άκρη της στην τρύπα του μοχλού και αφού χαλαρώσουμε την τίζα πιέζοντας με το ένα χέρι του συμπλέκτη, περνάμε τη βίδα τάνησης στην εγκοπή και σφίγγουμε τα παξιμάδια ώστε να τεντωθεί καλά η τίζα και να έχουμε καλή σύμπλεξη και να μην πατινάρει ο ημάντας στις τροχαλίες μετάδοσης κίνησης. Συνεχίζουμε με την τοποθέτηση του μοχλού του γκαζιού χρησιμοποιώντας την αντίστοιχη βίδα με το παξιμάδι, τα οποία σφίγγουμε καλά. Χρησιμοποιούμε τα πλαστικά συγκράτησης των καλωδίων για να είναι σταθερά κατά τη διάρκεια των εργασιών μας. Βιδώνουμε στο εμπρόστιο μέρος τη μεταλλική λαβή μεταφοράς, σφίγγοντας καλά τα παξιμάδια.
Τοποθετούμε τα προστατευτικά φτερά και βιδώνουμε καλά τις βίδες. Για να τοποθετήσουμε και τα 3 μαχαίρια στον άξονα, βγάζουμε την ασφάλεια και αφαιρούμε το κομμάτι με τα 2 μαχαίρια. Βάζουμε πρώτα το ένα μαχαίρι, κουμπώνουμε την ασφάλεια και στη συνέχεια βάζουμε το κομμάτι με τα 2 μαχαίρια και τοποθετούμε πάλι την ασφάλεια. Ξεβιδώνουμε την τάμπα λαδιού και προσθέτουμε λάδι τύπου 15W40 και ελέγχουμε τοποθετώντας πάλι το δείκτη μέσα στην τρύπα χωρίς να βιδώσουμε την τάπα. Όταν η στάθμη του λαδιού είναι ανάμεσα στις ενδείξεις min και max, τότε η ποσότητα λαδιού είναι σωστή. Ξεβιδώνουμε την τάπα του ρεζερβουάρ και γεμίζουμε με απλή αμόλυβδη βενζίνη και σφίγγουμε πάλι καλά την τάπα. Σηκώνουμε τη ρόδα μεταφοράς σε θέση εργασίας, τραβώντας προς τα έξω έως ότου ξεκουμπώσει από την κάτω εγκοπή και τη φέρνουμε οριζοντίως να κουμπώσει στην πάνω εγκοπή. Για να βάλουμε μπρος το κινητήρα, πιέζουμε πρώτα 3 φορές τη φούσκα του καρμπυρατέρ, βάζουμε το μοχλό του γκαζιού στη θέση Start και τραβάμε δυναμικά τη χειρόμυζα έως ότου ο κινητήρας πάρει μπροστά. Χαμηλώνουμε τις στροφές του κινητήρα και αφήνουμε να δουλέψει λίγα λεπτά για να ζεσταθεί πριν ξεκινήσουμε το φρεζάρισμα. Ξεκινάμε τη δοκιμή σε χώμα πολύ σκληρό και αδούλευτο, κάνοντας πρώτα ένα πέρασμα σχετικά γρήγορο για να σπάσει η επιφανειακή κόρα και συνεχίζουμε με ένα δεύτερο πέρασμα για να δουλευτεί καλύτερα το χώμα και να πάνε τα μαχαίρια σε μεγαλύτερο βάθος. Σβήνουμε το κινητήρα, φέρνοντας το μοχλό του γκαζιού στη θέση 0. Κάτω το κινητήρα που σταμάτησε. Παρόλο που το έδαφος το οποίο φρεζάραμε ήταν εξαιρετικά σκληρό και πετρώδες και το βάρος του σκαπτικού αρκετά μικρό, τα κατάφερε σχετικά εύκολα με το γκάζι περίπου στη μέση να φτάσει σε βάθος 20 εκατοστά. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του MB5005, ενός πρακτικού και εύχριστου σκαπτικού μηχανήματος, το οποίο θα μας αφήσει απόλυτα ικανοποιημένους από την ευκολία και την ποιότητα σκαψίματος που κάνει. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.